Θέλεις να χάσεις λίπος και να χτίσεις μυϊκή μάζα? Πάρε ένα μέτρα θερμίδες. Αν είσαι αρχάρης στο κομμάτι του fitness και έφαγες λίγο παραπάνω στις γιορτές, τότε ίσως να είναι ευκαιρία να πάρεις την κατάσταση στα χέρια σου, να θέσεις στόχους και να μπεις σε πρόγραμμα. Θα πρέπει να ενισχύσεις τη διατροφή σου με πρωτεΐνη, έτσι ώστε να μένεις χορτάτος και να βοηθήσεις την αποκατάσταση και στην ανάπτυξη των μειών σου. Επειδή η ρυθμή όμως είναι ταχύτατη πλέον, δες μία από τις επιλογές μου όταν με πιέζει ο χρόνος. Πάμε πάλι από την αρχή. Χαρτί, για να τα σκουπίσουμε. Τέλεια. Πρώτο πράγμα. 4 με 5 βραστά αυγά το πρωί. Αυτό θέλω να τρώω για πρωινό. Σε κάθε περίπτωση πρέπει να μετρήσουμε τις θερμίδες μας. Αν δεν μετρήσουμε τις θερμίδες μας, δεν έχει νόημα ό,τι και να φάμε. Πάτα στο Google Calorie Calculator, επέλεξε το calculator.net, βάλε την ηλικία, το φύλο, το ύψος, τα κιλά και τα επίπεδα δραστηριότητάς σου στο αντίστοιχο πλαίσιο. Πάτα υπολογισμός και θα εμφανιστούν οι ημερήσιες θερμίδες ισορροπίας και το θερμιδικό έλλειμμα που θα χρειαστείς. Γραφή. Ωραία. Δεν έχει νόημα ό,τι και να φάμε. Οπότε, εντάξει, ποιος δεν ξέρει να βράζει αυγά. Ωραία. Ετοιμάζουμε τα αυγουλάκια μας, βάζουμε λίγο αλατάκι για να καθαρίζονται λίγο πιο εύκολα υποτίθεται, αλλά τέλος πάντων. Έτσι μου είχαν πει, έτσι κάνω. Βάζω αλάτι. Ωραία, έβαλα αλάτι. Τέλεια. Και βάζω όσο χωράει η κατσαρόλα. Αυγό. Ωραία. 4, 6, 8, 10, 12, 14 αυγά. Άρα χωράει κοντά για 3 μέρες. Τα αυγουλάκια σου. Και άμα φαίνεται σφύρα μου, δεν πειράζει. Άστο, δεν πειράζει, εντάξει. Ξέρουμε, έχουμε ξαναδεί. Λοιπόν, έλα πιο κοντά. Αυγά, χρόνος προετοιμασίας 12 λεπτά για 3 μέρες. Και μετά θα σου δείξω ότι το πολύ να χρειαστείς 5 λεπτά να φας όλο το φαγητό. 12 λεπτά, γιατί εμένα έτσι με βολεύει και έτσι μου αρέσει να τα τρώω, να είναι ελαφρώς μελάτα, εντάξει. Ωραία. Πάμε. Χρησιμοποιώ τον ατμομάγειρα για να βράσω καλαμπόκι και λαχανικά για να έχω έτοιμα για τις επόμενες μέρες. Το καλαμπόκι συνήθως το τρώω για πρωινό και τα λαχανικά τα βάζω μέσα σε ρύζι, είτε τα τρώω σκέτα σαν συνοδευτικό. Τα βάζω στον ατμομάγειρα για περίπου 30 λεπτά και αναδιαστήματα δοκιμάζω για να δω αν είναι έτοιμα. Λοιπόν, οπότε βάζουμε 200 γραμμάρια καλαμπόκι, 4 αυγά και 200 γραμμάρια καλαμπόκι. Πόσο κοτόπουλο θα φάμε, ρε. Μιγιάκη, πόσο κοτόπουλο θα φάμε, ρε. Ωραία. Πετάς το κοτόπουλο μέσα, το απλώνεις πάνω στο αντικολλητικό. Ωραία. Ρίχνεις και λίγο λαδάκι από πάνω. Λίγο αλατάκι. Κάρι. Καυτερή πάπρικα. Ή γλυκιά πάπρικα, ό,τι θέλεις. Τώρα το γυρίζουμε ανάποδα. Για να βάλουμε και την άλλη μεριά. Αν τα καταφέρουμε. Εκεί. Και ξαναβάζουμε. Λοιπόν, κουμπλέ. Και το βάζω στο air fryer για 40 λεπτά περίπου. Στους 200 βαθμούς. Αυτά. Έλα από εδώ. Ωραία. Έλα από εδώ, έλα από εδώ, έλα από εδώ. Έλα από εδώ. Παίρνουμε τη ροκαυτερία από τα Lidl. Ψήνουμε τις πιτούλες μας. Ωραία. Στο μεταξύ το κοτοπουλάκι μας. Θέλουμε περίπου 200 γραμμάρια κοτόπουλο θέλουμε. Ωραία. Εντάξει. Μασουλάμε και λίγο κατά διαδικασία. Για κάνε α. Καλό. Ψύχα.
Θα δεις σε λίγο τώρα. Έρχομαι. Τυροκαυτερί θέλω, αυτό πειράζει μου έτσι. Τυροκαυτερί θέλω 100 γραμμάρια, που είναι περίπου 2 κουταλιές της σούπας. 50-60, απλώνω. Άλλα 50 και στην άλλη πιτούλα. Ωραία. Μοιράζω το κοτόπουλό μου στις 2 πίτες και άμα δεν χορτάσει με αυτό, πραγματικά σφύρα μου. Δεν χωράει. Και value for money και χορταστικό. Βάζουμε τις πίτες μας πάνω και ξεκινάμε να τυλίγουμε. Για να δω. Oh, you touch my tra-la-la. Δεν ξέρω πώς ζούσα χωρίς air fryer. Χρόνια προ-air fryer. Προ-air fryer. Απλά δεν κάναμε μπαπ. Τα σουβλάκια δεν κάναμε αυτό το μπαπ. Σε πειράζει? Αυτά, τρώμε. Εδώ έχει το εσύ. Το μέλι είναι το αγαπημένο μου. Κανονικά 40 γραμμάρια μέλι έπρεπε, αλλά... Πονάω. Μία για τον μπαμπά, μία για τη Μιάκη. Μία για τον μπαμπά. Ωραία. Στο παράδειγμά μου, όπως είδαμε, θα χρειαστώ 2.200 θερμίδες καθημερινά για να ξεκινήσω να χάνω περίπου μισό κιλό ανά εβδομάδα. Και για να το καταφέρω αυτό, χρησιμοποιώ την εφαρμογή MyFitnessPal. Άσε την τεμπελιά και τις δικαιολογίες στην άκρη. Αυτά για σήμερα.